Σταρίου. Η Εκκλησία μας προβάλλει θαύματα των μαθητών του Κυρίου, δια να προβληθεί κυρίως ότι ο Αναστάς Ιησούς είναι όντως Θεός, διότι δεν θα σταματήσει η Εκκλησία στην Ανάσταση του Χριστού, αλλά θα προχωρήσει πέρα από το γεγονός της Αναστάσεως στο να αναγνωρίσει εις το πρόσωπο του Ιησού Χριστού τον ενανθρωπίσαντα Κύριον Γιαχβέ, τον Κύριον, τον Γιαχβέ, τον ενανθρωπίσαντα, τον Κύριον της Παλαιάς Διαθήκης. Αυτός ενυνθρώπισε και ήλθε και εσκήνωσε εν ημίν. Έτσι, δια του παμεγίστου γεγονότος της Αναστάσεως, αλλά και των προβαλλομένων υπό των μαθητών επιτελουμένων θαυμάτων, αυτό επιδιώκεται. Έτσι, αγαπητοί μου, η υπόσχεση του Κυρίου ότι οι μαθητές του θα εθαυματούργουν ήδη πραγματοποιείται στη σημερινή αποστολική περικοπή από το βιβλίο των Πράξεων των Αποστόλων. Ο Ιερός Ευαγγελιστής μας παρουσιάζει δύο θαύματα, τα οποία επετελέστησαν υπό του Αποστόλου Πέτρου. Το ένα ήταν εις την Λίδα και το η θεραπεία κάποιου παραλυτικού ονόματι Ενεύς. Το άλλο ήταν εις την Ιώπη και ήταν μία ανάστασης νεκράς γυναικός της Ταβιθά, της Δορκάδος, όπως μεταφράζεται ελληνικά. Αλλά ας δούμε, αγαπητοί μου, αυτά τα δύο θαύματα. Όταν ο Απόστολος Πέτρος ευγήκε μία περιοδία ιεραποστολική εις τις γύρω πόλεις και χωριά από τα Ιεροσόλυμα γύρω, έφτασε εις την Λίδα. Εκεί υπήρχε ένας παράλυτος άνθρωπος, ο οποίος δεν μπορούσε καθόλου ούτε να κινήσει χέρια, ούτε πόδια, τίποτε απολύτως. Ήταν όπως ακριβώς ο παράλυτος, τον οποίον ο Κύριος εθεράπευσε εις την κολυμβήθρα του της Βήθεσδα, όπως ακούσαμε σήμερα εις την Ευαγγελική περικοπή. Τον πλησιάζει ο Απόστολος Πέτρος και του λέγει «Εννέα, αλφαγιώτα το πρώτο, μη πηγαίνει το μυαλό σας στο εννέα. Εννέα, ιάτεσε Ιησούς ο Χριστός. Εννέα, σε θεραπεύει ο Ιησούς, αυτόν που γνωρίσαμε, αυτός που ήλθε και περπάτησε πάνω στη γη μας, αυτόν που οι συμπατριώτες μας είδαν, αυτόν που εσταύρωσαν οι συμπατριώτες μας και τον οποίον απειρνήθησαν ως Χριστόν, ως Μεσσίαν. Τώρα, αυτός σε ιάται. Δεν πέθανε. Δεν είναι στον Άδη εγκαταλελειμμένος. Είναι ο Κύριος του ουρανού. Αυτός λοιπόν τώρα έρχεται και σε θεραπεύει. Εννέα, Ιησούς ιάτεσε ο Χριστός. Σε θεραπεύει ο Ιησούς ο Χριστός. Βλέπετε, παρακαλώ, πόσο έντονα προβάλλεται το όνομα του Ιησού Χριστού, που σημαίνει παντού πάντοτε, κάθε μας κίνησης, κάθε μας πράξης, κάθε μας ομολογία πρέπει να είναι δόξα και προβολή του Αγίου Ονόματος του Χριστού. Αλλά πράγματι, μόλις είπε αυτό ο Απόστολος Πέτρος, ο Εννέας εσηκώθηκε επάνω γερός και δυνατός. Θα έλεγε κανείς, και ποιος θα ήταν ο σκοπός που επετέλεσε το θαύμα ο Απόστολος Πέτρος? Υπάρχουν πολλοί σκοποί σε ένα θαύμα. Πάρα πολλοί σκοποί. Υπάρχουν εγγύς και μακρινοί σκοποί. Πρόχειροι, σύντομοι, επίκαιροι, αλλά και αιώνιοι σκοποί. Ας δούμε δύο-τρεις από αυτούς. Πρώτα-πρώτα, αγαπητοί μου, θεραπεύει έναν άνθρωπο. Είναι ακριβώς αυτό που κάνουμε και εμείς
όταν θέλουμε να γίνουμε καλά και πάμε στο γιατρό. Διότι το να είναι κανείς άρρωστος δεν είναι ευχάριστο πράγμα. Είναι η επιθυμία να κάνουμε τον άλλον άνθρωπο ευτυχισμένο. Ακούσατε το, ευτυχισμένο. Άρα για να έχει συνείδηση ο γιατρός, όταν νοσηλεύει έναν ασθενή, ότι καθιστά τον ασθενή αυτόν καλά, κάνοντάς τον ευτυχισμένο, γιατί ήταν δυστυχισμένος με το να είναι άρρωστος. Αλλά είπα γιατρός, αγαπητοί μου, ο καθένας από εμάς μπορεί να κάνει τον άλλον ευτυχισμένο με οποιοδήποτε τρόπο. Με οποιοδήποτε τρόπο ευτυχισμένο. Πώς μπορεί να γίνει? Να, απλούστατα. Με την πιο μικρή εξυπηρέτηση που θα δείξεις και θα κάνεις τον άλλον, τον καθιστάς τον άλλον ευτυχισμένο. Διότι τι νομίζετε ότι είναι η ευτυχία? Όταν κανείς ικανοποιήσει εκείνο που επιθυμεί. Τουλάχιστον υγιεινή η ευτυχία. Επάνω εδώ στη γη. Όταν κάποιον άνθρωπο που πει να του δώσεις να φάει, τον κάνεις ευτυχισμένο. Έναν άνθρωπο ο οποίος κρυώνει και τον τίνεις, και δεν κρυώνει πια, αλλά ζεσταίνεται, τον κάνεις ευτυχισμένο. Και ούτω καθεξής. Έτσι, δεν είναι δύσκολο να κάνουμε τους ανθρώπους ευτυχισμένους, αλλά αυτός είναι ένας σκοπός του θαύματος. Να γίνει ευτυχισμένος ένας άνθρωπος. Δεύτερος σκοπός του θαύματος είναι να δειχθεί ότι ο άνθρωπος είναι μία ολοκληρία που πρέπει σαν ολόκληρος άνθρωπος να μην έχει κάτι που τον εμποδίζει στο να αποδεχθεί, να ακούσει, να βιώσει το Λόγο του Θεού. Εάν είμαι κουφός, πώς θα ακούσω το Λόγο του Θεού? Εάν είμαι παράλυτος, πώς θα πάω στην Εκκλησία? Εάν είμαι άνθρωπος που έχω διαρκείς πόνους και στρέφουμε πάντα διαρκώς τον εαυτό μου, πώς θα προσευχηθώ? Τρίτον, ο Θεός κάνει καλά τον άνθρωπο δια των θαυμάτων για να φανεί ποιος θα είναι ο άνθρωπος στη Βασιλεία του Θεού. Δεν θα υστερεί σε τίποτα. Εδώ, αγαπητοί μου, περνάμε την πρώτη φάση της Βασιλείας του Θεού, ώστε εκεί, στην οριστική μας θέση στη Βασιλεία του Θεού, την αιωνία Βασιλεία του Θεού, δεν θα υπάρχει πια ούτε κραυγή, ούτε πόνος, ούτε αρρώστια, ούτε ανάγκες, ούτε θάνατος. Δεν θα υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Αλλά ο κύριος σκοπός είναι κάπου αλλού, σε δύο τομείς ο κύριος σκοπός. Ακούσατε. Να επιστραφούμε εις Κύριον Ιησού Χριστόν. Λέγει σαφώς εδώ ότι όταν έγινε το θαύμα της θεραπείας του εννέα, επέστρεψαν επί τον Κύριον όσοι ήκουσαν το θαύμα. Επέστρεψαν επί τον Κύριον. Σπουδαίο αυτό. Η σωτηρία. Ένας έγινε καλά στα πόδια και στα χέρια και οι άλλοι γίνηκανε καλά στα χέρια και στα πόδια της ψυχής. Επέστρεψαν εις τον Κύριον. Επιστρέφω θα πει, γυρίζω την πλάτη μου και πάω πίσω. Αλλά γυρίζω και περπατώ με τα πόδια μου. Ποια πόδια? Και ποια πλάτη γύρισα και στρέφομαι να πάω πού? Είχα γυρίσει κάποτε την πλάτη μου στον Χριστό. Με την άρνησή μου, με την απιστία μου, με την αμαρτία μου. Τώρα γυρίζω και τον βλέπω. Δεύτερο, περπατώ. Ναι, γιατί ήμουν μακριά από το θέλημά του. Τώρα όμως περπατώ με τα πόδια της ψυχής μου. Ήταν πρώτα παράλυτα. Τώρα είναι υγιή και γυρίζω πίσω. Αυτό θα πει επιστρέφω επί τον Κύριο. Και το άλλο είναι η δόξα του Θεού. Δοξάζεται ο Θεός. Δοξάζεται ο Θεός, αγαπητοί μου. Και ο Θεός δεν προσθέτει δόξα όταν εμείς τον δοξάζουμε, όπως και δεν αφαιρείται δόξα όταν εμείς δεν τον δοξάζουμε ή τον δυσφημούμε. Όταν δοξάζουμε το Θεό, βεβαίως είναι κάτι που ο Θεός το θέλει, γιατί θα ήθελε πάνω ότι δημιουργεί να μπει στη δική του τη μακαριότητα. Γι' αυτό δοξάζουμε τον Θεό. Και γι' αυτό θέλει ο Θεός να τον δοξάσουμε. Για να μπούμε στη μακαριότητά του. Δηλαδή
πάλι να μας ευεργετήσει. Αυτό ήταν το πρώτο θαύμα. Το δεύτερο θαύμα ήταν η Ανάσταση στη Σταβιθά, της Δωρκάνος, στην πόλη Ιώπη. Έμαθαν οι χριστιανοί όταν ο Απόστολος Πέτρος ήταν στη Λίδα ότι βρίσκεται εκεί που έτυχε τις ημέρες εκείνες να αρρωστήσει αυτή η θαυμάσια γυναίκα, η Δωρκάνα, και να πεθάνει. Και στείλαν δύο ανθρώπους να καλέσουν τον Απόστολο Πέτρο να έρθει γρήγορα. Είχαν την ελπίδα ότι κάτι θα γίνει. Τι άλλο μπορούσε να γίνει σε έναν νεκρόν άνθρωπο? Τι άλλο παρά η Ανάσταση? Αλλά πριν όμως δούμε το θαύμα, ας δούμε με μια ματιά αυτή τη θαυμάσια, όπως σας είπα, γυναίκα, την Δωρκάνα. Ήταν, ποιος ξέρει τι ηλικία γυναίκα να ήταν, μάλλον μεγάλης ηλικίας θα ήταν, μεσήλικς θα ήταν, ίσως και ηλικιωμένη γυναίκα να ήταν. Δεν εμφανίζεται να έχει συγγενείς, χείρα άραγε ήταν, άγαμος ήταν, μοιάζει να μένε μόνη της. Η γυναίκα αυτή είχε δυο σπουδαία χαρακτηριστικά. Ήταν μαθήτρια του Χριστού. Μαθήτρια. Εν Ιώπη δε της ειν μαθήτρια ονόματι Ταβιθά. Μαθήτρια. Ας ήμουν μαθητής του Χριστού, όχι με την ειδική σημασία των 12 μαθητών, αλλά με τη γενική σημασία να μαθητεύσω στα πόδια του Χριστού και να ανήκω στο Χριστό, ας ήμουν μαθητής του Χριστού και τι άλλο θα ήθελα. Τι άλλο θα ήθελα. Αλλά να είμαι σωστός μαθητής του Χριστού, γνήσιος μαθητής του Χριστού. Αυτή λοιπόν η γυναίκα ήταν μαθήτρια. Τι ωραίος τίτλος. Ωραίος τίτλος. Ωραίος τίτλος δεν είναι να είσαι δάσκαλος, να είσαι μαθητής. Μαθητής του Χριστού. Το δεύτερο χαρακτηριστικό της, που με δύο πιντελιές διαζωγραφεί την προσωπικότητά της. Αυτή είναι πλήρης αγαθών έργων και ελεημοσυνών, ονεποιεί. Ήταν γεμάτη από αγαθά έργα και ελεημοσύνες. Κάνει μια διάκριση της ελεημοσύνης από τα αγαθά έργα. Ποια είναι τα αγαθά έργα? Τα αγαθά έργα είναι κάθε τι που θα βοηθήσω τον άλλον, θα τον διευκολύνω με κάθε τρόπο στη ζωή του αυτήν. Με κάθε τρόπο. Αλλά και ακόμα αγαθά έργα είναι πάνω τι θα κάνω που θα είναι αρετή. Αγαθά έργα είναι πάνω τι θα κάνω που θα δοξάζεται ο Θεός. Η ελεημοσύνη τι είναι? Όταν πιω έλεος μετά του πλησίον. Βέβαια δεν υπάρχει διαχωριστική γραμμή ανάμεσα σε αυτά. Δεν υπάρχει. Αλλά τα διακρίνομαι για μια στιγμή. Τι θα πει κάνω ελεημοσύνη μετά του πλησίον, έλεος μετά του πλησίον? Τον βοηθάω με κάθε τρόπο να γίνει ευτυχισμένος. Είτε ακόμη από την πλευρά την υλική, είτε και από την πνευματική. Προπαντός από την πνευματική. Όταν σε κάποιον άνθρωπο του δείξω το δρόμο, το πνευματικό δρόμο, δεν τον κάνω ευτυχισμένο, δεν πιω έλεος μετά του αδελφού, όπως και όταν του δώσω ένα ποτήρι νερό ή κάποια χρήματα ή κάποια ρούχα να ντυθεί όταν είναι γυμνός. Πιω έλεος μετά του πλησίον. Αλλά προσέξτε, εδώ αυτή η Δωρκάς έκανε ελεημοσύνες με την κυρία σημασία της λέξεως. Δηλαδή, με την, θα λέγαμε, με τη στενή σημασία. Ποια? Έκανε ελεημοσύνες δίνοντας υλικά πράγματα στους γύρω της. Σαφώς λέγει ότι έφτιαχνε χιτώνες και ημάτια, ρούχα δηλαδή, και τα μοίραζε στις χείρες γυναίκες και στα ορφανά. Γι' αυτό οι χείρες γυναίκες και τα ορφανά κλαίνε και οδύρονται, και όταν ο Απόστολος Πέτρος έρχεται στην Ιώπη, επιδεικνύουν οι χείρες γυναίκες και τα ορφανά τα ρούχα που τους έκανε η Δωρκάνα. Και του έλεγαν, το βλέπεις Άγιε του Θεού αυτό? Η Δωρκάνα μου το έραψε με τα χέρια της. Το βλέπεις Απόστολε του Θεού ετούτο?
Η δορκάδα μας το χάρισε από τα χρήματά της. Ήταν γεμάτη από ελεημοσύνες. Τι ωραία που είναι η ψυχή όταν έτσι κινείται. Ειδικότερα, τι ωραία που είναι η γυναίκα. Τι ωραία που είναι η γυναίκα όταν είναι πλήρης αγαθών πράξεων, αγαθών έργων και ελεημοσυνών. Όταν δεν κοιτάζει μόνο τον εαυτόν της, την άνεσή της, αλλά και την ευτυχία του άλλου. Του οποιοδήποτε άλλου, του ανθρώπου, πολύ παραπάνω του χριστιανού. Πόσο ωραία είναι αυτή η γυναίκα. Δεν είναι, αγαπητοί μου, τα κοσμήματα. Δεν είναι τα καλλιντικά. Δεν είναι το ντύσιμο. Δεν είναι η εμφάνιση. Αλλά είναι ο τρόπος με τον οποίο κοσμεί μια γυναίκα τον εαυτόν της. Και αυτή η κόσμηση είναι η αρετή και τα έργα τα αγαθά. Αυτή τη γυναίκα την παρακαλάει ένας ολόκληρος λαός να δώσει έλεος ο Θεός. Είδατε, έχεις συγγενείς, έχεις παιδιά, έχεις πλούτο, έδωσες τα χτήματά σου και τα χρήματά σου στα παιδιά σου, τα έκανες πλούσια, αρρώστησες. Παρακαλάνε να πεθάνεις γρήγορα, να βγεις από τη γωνιά σου, γιατί δεν μπορούν πια να σε υποφέρουν. Είσαι γεμάτος ευεργεσίες στον κόσμο. Όποιος και να είσαι, σε κρατούν στα χέρια οι άνθρωποι. Όχι οι συγγενείς σου μόνο, αλλά και όλος ο λαός, όλος ο κόσμος. Αρκεί τα έργα που έκανες να είναι εν Θεώ εργασμένα. Βλέπετε τη διαφορά? Θέλετε λοιπόν να μας προσέχουν οι άνθρωποι? Θέλετε να μας τιμούν? Να γίνουμε υπηρέτετον? Να τους διακονούμε? Να τους διακονούμε με κάθε τρόπο. Τότε και αυτοί θα μας διακονήσουν όταν έχουμε ανάγκη και θα μας τιμήσουν. Και τρέχουν τώρα οι άνθρωποι, όχι οι συγγενείς της γυναικός, ίσως δεν είχε, όπως σας είπα. Τρέχουν οι άνθρωποι να την αναστήσει ο Θεός. Και πράγματι, αγαπητοί μου, ο Απόστολος Πέτρος την ανέστησε. Ήταν ένα θαύμα καταπληκτικό. Ο σκοπός πάλι ποιος είναι εδώ? Τον διαβάζουμε, αγαπητοί μου, πάλι. Και λέει ότι θύστα γόνατα προσήφξατο ο Απόστολος Πέτρος. Και όταν ενεστήθη και την παρουσίασε την δορκάδα εις τον λαόν, πολλοί επίστεψαν επί των Κύριων. Να το πάλι. Επίστεψαν επί των Κύριων. Ποιος ο σκοπός του θαύματος? Να επιστρέψουν εις τον Θεό. Να πιστέψουν εις τον Ιησού Χριστόν. Συγκεκριμένα εις το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Θα ήθελα όμως και κάτι άλλο να σας έλεγα εν προκειμένου. Είναι το εξής. Γιατί ο Θεός επέτρεψε να αναστηθεί η Ταβιθά, η Δορκάς? Είναι μια ωραία εικόνα ότι εκείνοι που είναι πλήρης ελεημοσυνών και έργων αγαθών θα αναστηθούν εις Ανάσταση ζωής. Δηλαδή αυτή επανήλθε στην ζωή. Είναι μια εικόνα. Είσαι γεμάτος από αρετή, θα αναστηθείς η ζωή αιώνιων. Δεν είσαι? Έχεις αμαρτίες? Μένεις αμετανόητος? Τότε πάλι θα αναστηθείς. Αλλά όχι εις Ανάσταση ζωής, αλλά εις Ανάσταση κρίσεως και καταδίκης και κολάσεως. Ω αγαπητοί μου, ας αγωνιστούμε με κάθε τρόπο, ας αγωνιστούμε να ανορθώσουμε τον εαυτόν μας, τον παραλελειμμένο από την ακιδεία, τη βαριά αυτή αρρώστια της ψυχής. Την ακιδεία που πάσχομαι όλοι, λίγο ή πολύ, όλοι πάσχομαι από αυτή την ακιδεία που δεν κουνάμε τα χέρια μας και τα πόδια μας για να γυρίσουμε στον Χριστό. Βαφτιστήκαμε στο όνομά Του. Μελετάμε το Λόγο του Θεού. Πάμε στην Εκκλησία. Δεν αποφασίζουμε να κάνουμε ένα βήμα επιστροφής πίσω στον Χριστό. Δεν αποφασίζουμε. Μένουμε εκεί, καρφωμένοι, σε μια κατάσταση χλιαρή. Γι' αυτό και μας παραγγέλει ο Λόγος του Θεού
διαγραφήδος Αποστόλου Παύλου εις την προς Εβραίους επιστολή. Διό τα σπαρημένα σχήρας και τα παραλελειμμένα γόνατα ανορθώσατε. Τα παράλυτα χέρια και τα παράλυτα πόδια ανορθώσατε τα. Ποια πόδια και ποια χέρια? Της ψυχής τα χέρια και τα πόδια. Στο να κινήσεις, αδελφέ μου, να κάνεις πράξεις αγάπης, πράξεις αρετής, ελεημοσύνης, αγιότητος πράξεις. Και τροχιάς, ορθάς, ποιήσατε τις ποσίνημών. Δρόμους που τα πόδια σας να περπατούν σωστούς. Ή να μην το χολόν εκτραπεί, ή αφίδε μάλλον. Αν μείνεις κουτσός, τότε θα κουτσαθείς πιο πολύ. Ή να μην το χολόν εκτραπεί. Μάλλον πρέπει να θεραπευτεί. Αν μείνομαι, αγαπητή μου, σε αυτήν την παράλυση που έχουμε, τότε αύριο θα είμαστε πιο παράλυτοι. Αύριο θα είμαστε πιο ανίκανοι. Γιατί στο κακό προστίθεται κακό. Μην το ξεχνούμε ποτέ αυτό. Αν μένεις στο κακό, αύριο θα είσαι πιο κακός. Όπως και αν μένεις στο καλό, αύριο θα είσαι πιο καλός. Δεν λέγει παρακαλώ το βιβλίο της Αποκαλύψεως «Ο ρυπαρός ρυπαρευτεί το έτη και ο Άγιος αγιαστεί το έτη»? Υπάρχει πρόσθεση και στο καλό και στο κακό. Όσο λοιπόν ακούμε και έχουμε την δυνατότητα να σηκωθούμε, να παρακαλέσουμε τον Θεό να μας βοηθήσει τα παραλυμμένα γόνατά μας και τα παραλυμμένα χέρια μας, της ψυχής αυτά, να τα κινήσει ο Θεός, να τα κινήσει σε έργα αρετής και αγιότητος, και να επιστρέψουμε πίσω κάνοντας δρόμους ίσιους επιστροφής στο Θεό. Αυτό το θαύμα που θα γίνει στον καθένα μας όταν ανορθωθούμε και γυρίσουμε στο Θεό είναι, αγαπητοί μου, πιο μεγάλο από το θαύμα που σηκώθηκε στα πόδια του ο Ενέας. Αυτό το θαύμα είναι πιο μεγάλο από την Ανάσταση της Ταβιθά, που την ανέστησε ο Πέτρος για να ξανασυνεχίσει την αγαθό έργο ζωή της. Είναι ένα θαύμα που μας οδηγεί εις αυτή τη Βασιλεία του Θεού.